Γεια σας και καλώς ήρθατε στο podcast Learn Greek with Dimitra. Είμαι η Δήμητρα και σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για την ελληνική ιστορία και τον ελληνικό πολιτισμό με χρήσιμες ερωτήσεις και απαντήσεις για τις εξετάσεις επί μακρών διαμενόντων. Θα ακούσετε ερωτήσεις στα ελληνικά και στα αγγλικά για να βελτιώσετε το λεξιλόγιο και την κατανόησή σας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Hello and welcome to the podcast Learn Greek with Dimitra. I'm Dimitra and in this episode we will talk about Greek history and Greek culture with useful questions and answer for the long-term residence exams. You will hear questions in Greek and English to improve your vocabulary and understanding. Let's begin. Έχουμε ερωτήσεις και απαντήσεις. Questions and answers. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Ελλάδας? What is the capital of Greece? Απάντηση. Answer. Η Αθήνα είναι η πρωτεύουσα της Ελλάδας. Athens is the capital of Greece. Πότε ξεκίνησε η Ελληνική Επανάσταση? When did the Greek Revolution begin? Απάντηση. Answer. Το 1821. In 1821. Ποιος ήταν ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης? Who was Theodoros Kolokotronis? Απάντηση. Answer. Ήταν ήρωας της Ελληνικής Επανάστασης. He was a hero of the Greek Revolution. Τι γιορτάζουμε στις 25 Μαρτίου? What do Greeks celebrate on March 25th? Απάντηση. Answer. Την Ελληνική Επανάσταση και τον Ευαγγελισμό. The Greek Revolution and the Annunciation. Τι γιορτάζουμε στις 28 Οκτωβρίου? What do Greeks celebrate on October 28th? Απάντηση. Answer. Την ημέρα του όχι. Όχι Day. Ποιος ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος? Who was Alexander the Great? Απάντηση. Answer. Ήταν μεγάλος Έλληνας στρατηλάτης και βασιλιάς. He was a great Greek military leader and king. Τι είναι η Ακρόπολη? What is Acropolis? Απάντηση. Answer. Είναι αρχαίο μνημείο στην Αθήνα. It is an ancient monument in Athens. Πού βρίσκεται ο Παρθενώνας? Where is Parthenon? Απάντηση. Answer. Βρίσκεται στην Ακρόπολη της Αθήνας. It is located on the Acropolis of Athens. Ποιος ήταν ο Σοκράτης? Who was Socrates? Απάντηση. Answer. Ήταν αρχαίος Έλληνας φιλόσοφος. He was an ancient Greek philosopher. Ποιος ήταν ο Αριστοτέλης? Who was Aristotle? Απάντηση. Answer. Ήταν σημαντικός Έλληνας φιλόσοφος. He was an important Greek philosopher.
Ποιο είναι το πολίτευμα της Ελλάδας? What is the political system of Greece? Απάντηση. Answer. Η Ελλάδα είναι κοινοβουλευτική δημοκρατία. Greece is a parliamentary democracy. Τι σημαίνει δημοκρατία? What does democracy mean? Σημαίνει εξουσία του λαού. It means power of the people. Ποιο είναι το ελληνικό νόμισμα? What is a Greek currency? Απάντηση. Answer. Το ευρώ. The euro. Ποια είναι η επίσημη γλώσσα της Ελλάδας? What is the official language of Greece? Απάντηση. Answer. Η ελληνική γλώσσα. The Greek language. Ποιο είναι το μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας? What is the largest island in Greece? Απάντηση. Answer. Η Κρήτη. Crete. Ποιο είναι το μεγαλύτερο βουνό της Ελλάδας? What is the highest mountain in Greece? Απάντηση. Answer. Ο Όλυμπος. Mount Olympus. Τι είναι το σιρτάκι? What is Sirtaki? Απάντηση. Answer. Είναι παραδοσιακός ελληνικός χορός. It is a traditional Greek dance. Τι είναι το μπουζούκι? What is Bouzouki? Απάντηση. Answer. Είναι παραδοσιακό ελληνικό μουσικό όργανο. It is a traditional Greek musical instrument. Τι είναι ο μουσακάς? What is moussaka? Απάντηση. Answer. Είναι παραδοσιακό ελληνικό φαγητό. It is a traditional Greek dish. Ποια είναι η μεγαλύτερη γιορτή της Ορθοδοξίας? What is the biggest Orthodox celebration? Απάντηση. Answer. Το Πάσχα. Easter. Σας ευχαριστώ που ακούσατε το Learn Greek with Dimitra. Ελπίζω αυτό το επεισόδιο να σας βοήθησε να μάθετε περισσότερα ελληνικά και να προετοιμαστείτε καλύτερα για τις εξετάσεις επί μακρών διαμενόντων. Μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε το podcast στο Spotify και για λεξιλόγιο ασχήσεις ακολουθήστε με στο Patreon. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Thank you for listening to Learn Greek with Dimitra. I hope this episode helped you learn more Greek and prepare better for the long-term resident exams. Don't forget to follow the podcast on Spotify. Also, you can follow on Patreon for materials, exercises, vocabulary. See you in the next episode. Γεια σας παιδιά, γεια σας, τα λέμε.